Πως μ' αρέσει να είμαι ο άνθρωπος σου, πως μ' αρέσει να γελάς και στα αστέρια να πετάς. Θυμάμαι τότε την πρώτη φορά που αντίκρισα αυτά τα ματάκια τα μιγά και ένιωσα πως είχα στα χέρια το πιο λαμπρό από όλα τα αστέρια. Μη μ' αφήσεις και μη μ' αρνηθείς, έχω στολίσεις απ' πριγκίπισσα να χαρείς. Μπορεί να είναι γραφτό, μπορεί και μοιραίο, μπορεί το πρώτο μήνυμα στο κινητό να ήταν τυχαίο. Είναι ωραίο να σ' αγαπούν και να σε νοιάζονται, είναι ωραίο δύο άνθρωποι τα πάντα να μοιράζονται. Είναι